είχαμε μία εξέλιξη σε μία υπόθεση που εμπλέκεστε άμεσα και έμεσα, το λέω έτσι απλοϊκά. Ο Δημήτρης Μαρέδης συνομίλησε με τον δικηγόρο της οικογένειας της Καρολάιν, τον κύριο Χαρμάνη. Είχαμε μία εξέλιξη στο κομμάτι αυτό της αντιπαράθεσης που υπάρχει μεταξύ των δύο οικογενειών, του Μπάμπη Αναγνωστόπουλου και της οικογένειας της Καρολάιν. Να πούμε ότι απορρίφθηκε η αγωγή που είχε καταθέσει η οικογένεια, οι γονείς δηλαδή του καθομολογίαν δράστη, για την αποκλειστική γονική μέρημνα της μικρής Λιδίας, η οποία να σημειώσω ότι, όπως πρώτη αποκαλύψαμε εδώ, ζει πλέον στις Φιλιππίνες, μαζί με την αδερφή της Καρολάιν και την μητέρα της Καρολάιν. Ενώ έχει οριστεί από το δικαστήριο πια και επισήμως η επικοινωνία μεταξύ των δύο πλευρών. Δηλαδή πώς οι γονείς θα βλέπουν μέσω Skype ή άλλων τέτοιων ηλεκτρονικών μέσων για μία ώρα ζήνα την εβδομάδα. Άρα έχουμε μια αποκλειστική, σημαντική είδηση που αφορά στην οικογένεια έτσι, της Καρολάιν και της επιμέλειας του παιδιού. Να δούμε τι είπε ο κύριος Χαρμάνης και μετά θέλουμε και ένα σχόλιο από εσάς, κυρία Ιγουμενάκη. Thanks. Εκδόθηκε χθες η 732-2023 απόφαση του Μονομελούς Πρωτοδικείου Αθηνών, με την οποία απερίφθη η αγωγή των γονέων Αναγνωστόπουλου για την ανάθεση σε αυτούς της αποκλειστικής γονικής μέρημνας της μικρής Λιδίας. Έγινε δεκτή η αγωγή της μητέρας της Καρολάιν, της κυρίας Σουζάνας Κράουτς, με την οποία ζητούσε η επικοινωνία να γίνεται πλέον με Skype ή άλλα μέσα για μία ώρα την εβδομάδα, όπως όρισε το δικαστήριο, κατόπιν συνεννόησης με την κυρία Σουζάνα. Αυτά είπε ο κύριος Χαρμάνης. Κυρία Ιγουμενάκη, δώστε μου 2-3 λεπτά, γιατί ήσασταν η ψυχίατρος που έκανε και την πραγματογνωμοσύνη σε σχέση με το παιδί της Καρολάιν, και αμέσως μετά τις διαφημίσεις στη δική σας θέση. Παρακαλώ. Κυρία Ιγουμενάκη, έρχομαι σε εσάς, καθώς είχαμε απόφαση σε σχέση με την επιμέλεια της μικρής Λιδίας, της κόρης της Καρολάιν, να παραμείνει ως έχουν τα πράγματα στην οικογένειά της και ορίζεται με έναν τρόπο και η επικοινωνία, Δημήτρη μου. Αυτά μας είπε και ο κύριος Χαρμάνης. Άρα ως πραγματογνώμονα σε αυτή την υπόθεση, νομίζω ότι αυτή τη στιγμή νιώθετε ότι πάρθηκε μια σωστή απόφαση. Χαίρομαι γι' αυτό, χαίρομαι για το παιδί, χαίρομαι για την οικογένεια η οποία έχει περάσει τα πάνδυνα και ψυχολογικά έχει συσσωρεύσει όλους τις δυνάμεις να σταθεί ο ένας δίπλα στον άλλον για να αντιμετωπίσουν αυτό που τους βρήκε. Μια δολοφονία πάντα δεν είναι το ένα άτομο, είναι όλα τα άτομα που είναι από πίσω, που θρηνούν, που υποφέρουν, που πρέπει να είναι δυνατά για να στηρίξουν αυτούς που έχουν μείνει και μεταξύ τους. Οπότε ναι, χαίρομαι γι' αυτό. Βέβαια, εμείς είχαμε φέρει και βιβλιογραφία και έκθεση. Έκανα αρκετή δουλειά σε αυτό, γιατί βρήκα όλη τη βιβλιογραφία που στηρίζει ότι οι δολοφόνοι δεν βγαίνουν από μόνοι τους δολοφόνοι. Κάπου ευθύνονται και οι γονείς. Αυτές είναι λίγες οι έρευνες που έχουν γίνει, αλλά υπάρχουν. Και να προσθέσουμε στο σημερινό, μάλιστα, που μιλάγαμε για το πόσοι θανάτοι έχουμε στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια από δυστυχήματα και από καταστροφές και από και ποιοι ευθύνονται, ας δούμε λίγο πόσο βοηθάμε τον κόσμο να εξελιχθεί πνευματικά, να μεγαλώσει τα παιδιά του σωστά, να δουν οι γείτονες, έστω και οι γείτονες, γρήγορα τι δεν πάει καλά, όπως και σε αυτήν την περίπτωση με το παιδί. Να μην προσθέσουμε, βέβαια, τι να προσθέσουμε, τα ατυχήματα στους δρόμους, σε δρόμους που δεν έχουν φτιαχτεί. Βρίσκομαι αυτόν τον καιρό στην Κρήτη, να μην πούμε πόσες φορές έχει ζητηθεί. Αφήστε, για την Κρήτη έχουμε μιλήσει πολλές φορές, αλλά βρήκαμε τύπο. Κυρία Ιγουμενάκη, τις κακώσεις, να μην πούμε τα. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, γιατί έχουμε κλείσει ένα τηλεοπτικό ραντεβού εδώ στο πλατό για την επιμέλεια των παιδιών γενικότερα. Και τα ψυχικά νοσήματα των παιδιών μετά. Τα νοσήματα εντός και εκτός εισαγωγικών. Πολύ σημαντικό θέμα. Έτσι. Η κυρία Ιγουμενάκη γνωρίζει δυστυχώς καλά. Δυστυχώς τα παιδιά, και η κυρία Ιγουμενάκη το ξέρει, είναι τα θύματα σε τέτοιες περιπτώσεις, ειδικά σε δικαστικές διενέξεις, χωρισμοί γονέων κτλ., που γίνονται μπαλάκι μεταξύ των γονέων και να πραγματικά τα μεγάλα θύματα. Να σας έχουμε και τότε εδώ που θα το προγραμματίσουμε με την κυρία Ιγουμενάκη. Λοιπόν.